Κυρίες και κύριοι, γεια σας. Συνέχεια με το βλέμμα στην ΚΑΠ, με το βλέμμα στην κοινή μας αγροτική πολιτική. Στην σημερινή μας εκπομπή θα σχολιάσουμε και θα αναζητήσουμε τα προβλήματα που αφορούν την ελληνική αμπελουργία και ενοπία. Με έναν εκλεκτό καλεσμένο, τον Αντιπρόεδρο της Ένωσης Αγροτικών Συνεταιρισμών Ηρακλείο, τον κύριο Μύρον Χιλετζάκη. Καλησπέρα στην εκπομπή μας, κύριε Χιλετζάκη. Ένα πολύ ενδιαφέρον θέμα, το οποίο είναι ταυτισμένο και με το νησί σας, με την Κρήτη, αλλά και με όλη την Ελλάδα. Ένα μεσογειακό προϊόν, με ιστορία, με πολιτισμό, με παράδοση, αλλά όμως έχει προβλήματα. Πώς εξελίσσεται η καλλιέργεια του αμπελιού σήμερα? Η Κρήτη έχει μια τεράστια ελληνική παράδοση στο αμπέλιο. Υπάρχει και συγκεκριμένα στο δικό μου χωριό, εκεί που κατοικώ εγώ, στις Αρχάνες, 15 χιλιόμετρα έξω από την πόλη του Ηρακλείου, υπάρχει το πρώτο μινωικό πατητήρι που χρονολογείται 4.000 χρόνια πριν. Ήταν το πρώτο πατητήρι στη Μεσόγειο που πατούσαν στα φύλλα και ήταν το ηνοποιείο της τότε εποχή. Φανταστείτε ότι από τότε μέχρι και σήμερα καλλιεργούνται αμπέλια στην ευρύτερη περιοχή και όχι μόνο. Σήμερα η αμπελουργία αντιμετωπίζει σοβαρά προβλήματα. Τα προβλήματα ξεκινήσαν από τη δεκαετία του 90 και μετά, όταν η φιλοξήρα μας έκανε το ποδαρικό στην Κρήτη. Η Κρήτη είχε ένα πολύ μεγάλο αμπελώνα με εξαιρετικές διγενείς ποικιλίες, που αυτές οι ποικιλίες μας δίνανε πραγματικά πολύ καλά αποτελέσματα στο κρασί. Δηλαδή είχαμε πάρα πολλές μεγάλες δόξες στο κρητικό κρασί από τη δεκαετία του 1960 αλλά και μέχρι το 2000. Στο 2000 έκανε μια πολύ μεγάλη κοιλιά, τα στρέμματα μειωθήκανε, ήταν το κομμάτι της αναμπέλωσης που είχε ξεκινήσει, ήταν σε νεαρή ηλικία τα αμπέλια και κλονιστήκανε πάρα πολύ και τα συνεταιριστικά αλλά και τα ιδιωτικά ηνοποιεία. Τα τελευταία χρόνια όμως, πάλι το κρητικό κρασί έχει πολύ μεγάλες δόξες, έχει κατακτήσει αγορές στο εξωτερικό, φτάνει μέχρι και την Αμερική, εμφιαλωμένο, εξαιρετικό. Με αυτό το μικροκλίμα που δημιουργείται στο νησί μας, έχουμε ένα εξαιρετικό προϊόν. Τα στοιχεία όμως που έχουμε είναι πολύ απελπιστικά. Και πού τα εστιάζετε αυτά απελπιστικά, πού? Το μεγάλο πρόβλημα ξεκίνησε όταν ήρθε η φιλοξήρα στην χώρα μας, στη δεκαετία του 80 και ειδικά στο νησί στην Κρήτη, εφόσον μιλάμε για την Κρήτη. Όταν εμείς ξεπατώναμε και η Ευρωπαϊκή Ένωση μας επιδοτούσε τότε με την αγρανάπαυση, οι γείτονές μας οι Γάλλοι, οι Πορτογάλοι και οι Ισπανοί φυτεύανε, ενώ εμείς ξεπατώναμε. Εκεί έπρεπε να υπάρχει μία σωστή πολιτική από το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης τότε, για να μπορέσει να στηρίξει τον υνοπαραγωγό περισσότερο και να μην δηλαδή χάσουν. Δεν στηρίχθηκε όσο θα έπρεπε. Δεν στηρίχθηκε όσο άρα, θα έπρεπε. Άρα σήμερα αν κάνουμε τις απλές αριθμητικές πράξεις, πού βρισκόμαστε, είμαστε κάτω, είμαστε πάνω, πώς εξελίχθηκε? Αν γυρίσουμε 28 χρόνια πίσω και πάμε στο 1990, τότε η χώρα μας είχε παραγωγή 3.526 εκατόλιτρα ήταν η ετήσια παραγωγή. Και φέτος, και σήμερα? Μέχρι και το 2017 η χώρα μας έχει 22.460 εκατόλιτρα. Καταλαβαίνετε ότι είναι μία μείωση της τάξης του 30%. Μία μείωση που πραγματικά έχουμε εξαιρετικά προϊόντα, αλλά μικρές ποσότητες. Και όταν έχεις μικρές ποσότητες, είναι δύσκολο να κατακτήσεις τις αγορές του εξωτερικού, γιατί ο ανταγωνισμός είναι πάρα πολύ μεγάλος και χρειάζεται να έχεις μία σημαντική ποσότητα για να έχεις μία καλή θέση στο ράφι. Αν δεν έχεις μεγάλες ποσότητες. Να δούμε όμως το αμπέλι μέσα στον ελλαδικό χώρο, έτσι όλα αυτά τα χρόνια πώς εξελίσσεται, ώστε να μιλήσουμε για τα επόμενα, για μία νέα πολιτική στον τομέα του ίνου και του αμπέλιου φυσικά. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να δούμε εμείς εδώ πέρα είναι η νομοθεσία που έχει να κάνει με τη φύτευση νέων αμπελών. Οι άδειες φύτευσης. Το δεύτερο είναι ότι πρέπει να έχουμε ένα σωστό εξυγειασμένο φυτοριακό υλικό που να μπορούμε να φυτέψουμε υγιείς χωρίς
οι αρρώσκες, υποκείμενα που να μην τα βρούμε μετά μπροστά μας. Ένα μεγάλο πρόβλημα είναι το πολλαπλασιαστικό υλικό σήμερα όσο αφορά το αμπέλι. Και στις δύο περιπτώσεις έχουμε προβλήματα. Είναι προβλήματα, αλλά με το μεράκι, το ζήλο του Έλληνα εινοποιού και του αμπελουργού, που πραγματικά η αμπελουργία είναι μεγάλη, είναι πολύ, δεν είμαστε λίγοι. Είναι πολύ, όμως όταν δεν έχουν κατανομή, ζητάνε μεγαλύτερες, περισσότερες εκτάσεις και δεν τους δίνονται, τι γίνεται? Θεωρώ ότι θα πρέπει και με, και με τη νέα προγραμματική περίοδο που θα ξεκινήσει από το 22 μέχρι το 27, με γέφυρα το 21, θεωρώ ότι θα πρέπει να καθίσει κάτω το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης, να φτιάξει σωστές ζώνες, να φτιάξει εινοποιητικές ζώνες. Δεν μπορεί ο κριτικός να καλλιεργεί καμπερνέ και να καλλιεργεί και στην ΕΜΕΑ καμπερνέ με ένα μήνα διαφορά στην ορίμανση. Με περισσότερες βροχοπτώσεις. Θα πρέπει να φτιαχτούν ζώνες, θα πρέπει να μπουν σωστές ποικιλίες εκεί που πρέπει να μπουν. Οι οποίες να έχουν αυτά τα τοπικά χαρακτηριστικά που αναφέρατε, οι τοπικές ποικιλίες. Δηλαδή να ξεφύγουμε λίγο από τη λογική της καπερνοποίησης του αμπελώνα. Έχουμε πάρα πολύ καλές διγενείς ποικιλίες. Στη συγκεκριμένη περιοχή που ζω εγώ και δραστηριοποιούμαστε, έχουμε το κοτσιφάλι, έχουμε το μαντιλάρι, έχουμε το κοτσιφολιάτικο, έχουμε το μαλβάζι αντικάτι αρωμάτικα, που είναι μια πολύ πολύ καλή λευκή ποικιλία με φοβερά αρώματα που πραγματικά όποιος πίνει αυτό το κρασί μαγεύεται. Έχουμε το μοσχάτο σπίνας, πολύ καλό, δοκιμασμένο επί 50 χρόνια τώρα στην Κρήτη. Καταλαβαίνετε ότι πρέπει να δοθεί μία βάση σε αυτές τις ποικιλίες. Σε αυτές οι ποικιλίες καλλιεργούνταν και καλλιεργούνται ακόμα σε μικρό βαθμό πλέον στα εδάφη μας. Άρα εδώ χρειαζόμαστε μία πολιτική από το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης, η οποία να εστιάζεται πάνω σε θέματα αμπέλο με συγκεκριμένες ποικιλίες, ώστε και σωστές ζώνες, ώστε σιγά σιγά να αποκατασταθεί ο κριτικός αμπελώνας. Έτσι χρειάζεται. Η κάθε περιοχή έχει τα δικά της μικροκλίματα. Θα σας φέρω ένα παράδειγμα για το μικροκλίμα της Κρήτης. Είναι το μόνο μέρος στον κόσμο που καλλιεργούνται δύο ακραίες καλλιέργειες. Δηλαδή, έχουμε στην Άρβη, σε μία περιοχή, τις μπανάνες, τις γνωστές μπανάνες Άρβης, και έχουμε στα Χανιά κάστανα. Είναι δύο προϊόντα τελείως διαφορετικά. Το ένα ζει με πολύ θερμές θερμοκρασίες και το άλλο με πολύ ψυχρές θερμοκρασίες. Καταλαβαίνετε ότι σε μία απόσταση 130 χιλιόμετρα σε ευθεία γραμμή, αυτά τα προϊόντα είναι άλλο μικροκλίμα. Έχουμε 5.000 μικροκλίματα. Γνωρίζει ο παραγωγός, ο αμπελουργός, αλλά και ο εινοποιός τι κάνει σε κάθε μέρος. Καλό θα ήταν αυτό να αποτυπωθεί στο χαρτί και να κάνουμε μια σωστή δουλειά για εφόσον ξεκινάει η νέα προγραμματική περίοδο. Όλοι μαζί μπορούμε να βάλει ο καθένας στο λιθαράκι του, να κάνουμε μια σωστή δουλειά, γιατί το κρασί έχει πολύ μέλλον, έχει ζήτηση, το ζητάνε και έχουμε κατακτήσει τις αγορές που είχαμε χάσει τα προηγούμενα χρόνια. Τι συμβαίνει όμως στην υπόλοιπη Ελλάδα, γιατί και εκεί μπαίνουν πολλά ζητήματα, κύριε Χιλιατζάκη, σε κάθε περιοχή να έχουμε τις ιδιαιτερότητες και τα μικροπροβλήματα, αλλά όμως αυτά εστιάζονται σε μια συνολικότερη πολιτική του ίνου και της αμπέλου. Καταρχήν από το προϊόν σταφύλι βγαίνουν πάρα πολλά προϊόντα. Η κάθε περιοχή έχει τις ιδιαιτερότητές της και έχουμε στον Τύρναβο τα ωραία μας τσίπουρα. Μοσχάτο. Μοσχάτο και τα λοιπά. Και έχουμε και πολύ ωραίες ποικιλίες σε όλη την Ελλάδα, όπως είναι και ο Ροδίτης, μην ξεχάσουμε και το Ξινόμαυρο και όλες αυτές τις ποικιλίες της διγενής. Θα πρέπει ο ίδιος σχεδιασμός που ζητάμε να γίνει στο νησί μας, στην Κρήτη μας, να γίνει στην Ελλάδα μας, στη χώρα μας. Ο κάθε τόπος γνωρίζει τις ιδιαιτερότητές του, δηλαδή το ασύρτικο του Σαντορινιό δεν μπορούμε να το συγκρίνουμε με καμία άλλη ποικιλία στα εδάφη της Σαντορίνης στην ηφαιστειακή λάβα. Καταλαβαίνετε ότι όλα αυτά, το κάθε μέρος θα έχει την ιδιαιτερότητά του, το μικροκλίμα του, θα μπαίνει σωστή ποικιλία, αλλά ο σχεδιασμός πρέπει να γίνει από το κεφάλι. Το κεφάλι είναι το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης. Ήδη είμαστε σε επαφές με το Υπουργείο, ήδη συστήθηκε μία ομάδα 24 Τετάρτου, προχθές δηλαδή, με απόφαση του Υπουργού του κυρίου Αποστόλου, που το θέμα της ήταν σύσταση και συγκρότηση ομάδας εργασίας με σκοπό τη διαμόρφωση επιχειρηματικού πλάνου και δράση και στρατηγικό σχεδιασμό για την ελληνική αμπελουργία. Αυτός είναι ο τίτλος της. Σήμερα συγκεκριμένα ήμασταν με τον κύριο
κόκαλη τον Υπουργό και ήδη στείνεται άλλη μία ομάδα εργασίας που θα αφορά το πολλαπλασιαστικό υλικό της αμπέλου και της ελιάς. Εμάς μας ενδιαφέρει ωραία, ωραία, ωραία όλα αυτά, κύριε Χιλετζάκη. Εδώ όμως συζητάμε για ελληνοποίηση από τη μία μεριά του ίνου, εισαγόμενες, οι οποίες είναι και ποιοτικά υποβαθμισμένες, αλλά παίρνουν όμως την ελληνική ταυτότητα και παρουσιάζονται ως ελληνικά κρασιά. Και πολύ περισσότερο με το θέμα που αφορά την χρήση φυσικού γλεύκου στα κρασιά των βορείων χωρών, ώστε αυτές να εναρμονιστούν με μια συνολικότερη πολιτική. Δηλαδή, τη στιγμή που συζητάμε για κοινή αγροτική πολιτική στον τομέα των αγροτικών μας προϊόντων, βλέπουμε ότι παρουσιάζονται αυτά τα προβλήματα. Δεν μπορείς να μιλάς για μια ενιαία πολιτική όταν βρίσκεις πίσω πόρτες ανοιχτές και συμφωνώ μαζί σας, κύριε Σάρο. Εμείς έχουμε ένα παράδειγμα τα ξενοδοχεία μας. Το ποιοτικό κριτικό κρασί που μπαίνει στο μπουκάλι, που είναι στον ασκό, δεν μπορεί να δοθεί σε πολύ χαμηλές τιμές όπως είναι τα εισαγόμενα κρασιά που έρχονται. Καταλαβαίνετε ότι εάν δεν επιλέξουμε, και λέω το κομμάτι του τουρισμού τώρα, ένα τουρισμό που να αφήνει χρήματα στη χώρα μας και δεν είναι βραχιολάτι, all inclusive, όλα αυτά που είναι χαμηλά πακέτα και συρρυκνώνεται το κόστος, όταν, γιατί τους θερινούς μήνες είναι οι μήνες που καταναλώνεται το πολύ κρασί, το εισαγόμενο κρασί, όλο αυτό το κρασί που είπατε, είτε από τη Βουλγαρία λέγεται διεθνώς. Άρα αυτό είναι ένα σημαντικό θέμα. Είναι ένα σημαντικό θέμα που αυτό το θέμα ήδη το συζητάμε, το έχουμε στο τραπέζι του διαλόγου. Ένα θέμα που θα πρέπει. Είναι όρημες πλέον οι συνθήκες και από την πλευρά των ξενοδόχων αλλά και από την πλευρά των παραγωγών, ώστε μαζί με το κρασί και άλλα τοπικά προϊόντα τα οποία είναι υψηλής διατροφικής αξίας και ποιότητας και ταυτίζονται συνολικά με όλη αυτή την προσπάθεια να μπουν σε ένα τραπέζι διαλόγου και από εκεί να φτάσουν και στο τραπέζι του καταναλωτή. Ο διάλογος έχει ξεκινήσει τώρα και κάποια χρόνια. Τα χρόνια όμως είναι πολλά εκεί, πρέπει να πάρουν αποφάσεις. Και ο διάλογος δεν έχει ολοκληρωθεί ακόμα. Όλο το κομμάτι έχει να κάνει με τη συμβολαιακή γεωργία. Είναι διατεθειμένη η παραγωγή να τους παραγγείλουν προϊόντα ή ξενοδόχοι, να γίνει μια συμβολαιακή γεωργία για να μπορούν να παράγουν ακριβώς το προϊόν που θέλει ο κάθε ξενοδόχος. Είτε αυτό λέγεται ντομάτα, είτε αυτό λέγεται σταφύλι, είτε αυτό λέγεται κρασί. Θα μπορεί όταν υπάρξει αυτό. Αυτό το πράγμα όμως χρειάζεται ένα κίνητρο από την πολιτεία και από το κράτος για να μπορέσει να παντρέψει τον παραγωγό με τον ξενοδόχο. Αυτό είτε φορολογικό λέγεται το κίνητρο, δηλαδή να λέει παράδειγμα το κράτος. Θέλω όμως και ένα κουμπάρο. Ποιος θα το στεφανώσει? Ναι, είπαμε ότι ο κουμπάρος πρέπει να είναι το κράτος. Ναι, να πει το εξής, ότι αν ο ξενοδόχος μου προσκομίζει παραγωγικά τιμολόγια κατευθείαν από το χωράφι, από τον παραγωγό. Δηλαδή, συγγνώμη, ο ξενοδόχος με τον παραγωγό δεν μπορούν να καθίσουν σε ένα τραπέζι. Αναγκαστικά πρέπει να είναι ο κουμπάρος στο κράτος για να δώσει αυτή τη λύση. Η ιστορία έχει δείξει μέχρι τώρα ότι κάθονται στο τραπέζι και μετά τρώνε, πίνουν και μετά τα χαλάνε. Ναι. Και αυτό είναι το θέμα. Χαλάει το συνοικέσιο. Χαλάει το συνοικέσιο. Και αυτοί πληρώνονται με ένα. Έχει ψηφιστεί ένα νόμο. Λέει ότι όλα τα αγροτικά προϊόντα σε 60 μέρες πρέπει να εξοφλούνται από τη μέρα έκδοσης του τιμολογίου. Κανένας ξενοδόχος δεν πληρώνεται σε 60 μέρες από τα τουριστικά γραφεία που υπάρχουν στο εξωτερικό και φέρνουν τον τουρισμό μέσα. Τα προϊόντα όμως αυτά καταναλώνονται και κάποια είναι πολύ νοπά και καταναλώνονται εντός των ημερών. Ντομάτες, πυργές, μελιτζάνες κτλ. Προϊόντα που παράγει και ο τόπος σας. Άρα, κατ' επέκταση, αυτά θα πρέπει να πληρωθούν. Δεν συζητάμε για προϊόντα τα οποία. Εκεί χρειάζεται τώρα ο συνδετήριος κρίκος για να υπάρχει ένα. Αυτά δεν μπορεί να τα λύσει μία πολιτεία. Αυτά χρειάζονται μέσα από τους ίδιους τους εμπλεκόμενους. Μέσα από τους ίδιους, αλλά και μία πολιτεία με μία σωστή χρηματοδότηση στον ξενοδόχο ή και στον ίδιο τον παραγωγό. Γιατί ο παραγωγός, αν δεν έχει πλέον τα λεφτά στην κολότσεπη, όπως λέμε εμείς στο χωριό μου, δεν μπορεί να καλλιεργήσει. Κανένα κατάστημα γεωργικών εφοδίων δεν του πιστώνει, κανένας δεν του δίνει σπόρους να φυτέψει, λίπασμα να βάλει και καύσιμο για να πάει το πρωί στο χωράφι του και στη δουλειά του με το τρακτέρ ή με το αυτοκίνητό του. Καταλαβαίνετε ότι όλα αυτά είναι ένα μεγάλο θέμα που δεν τελειώνει ποτέ. Όσο αφορά εμάς τους αμπελουργούς, η αμπελουργία εμείς στην Ελλάδα είμαστε 156.600 άτομα. Καλλιεργούμε περίπου 614.450 στρέμματα. Το μεγάλο πρόβλημα σε εμάς είναι, αν σας πω στατιστικά στοιχεία που έχω και ποσοστό εκτάσεων από αυτούς που καλλιεργούν και τι στρέμματα είναι. Το απελπιστικό είναι ότι το ποσοστό
το μέσο ποσοστό του παραγωγού σε στρέμματα είναι 3,95. 3,95. Φανταστείτε ότι. Δηλαδή, για να μιλήσουμε για συνθήκες βιωσιμότητας στην Κρήτη, πόσα και, πρέπει ναι. να είναι, περίπου. Πρέπει να είναι πάνω από 25 στρέμματα, mm-hmm. πάνω από 20. Φανταστείτε ότι σε όλη την Ελλάδα το 92% των παραγωγών από τους 155.000 αμπελουργούς, σας είπα, έχουν μέχρι 10 στρέμματα. Mm-hmm. Από 10 μέχρι 20 στρέμματα έχει μόνο το 5,3%. Και από 20 στρέμματα και πάνω το 2,79%. Καταλαβαίνετε, με ένα μικρό κλήρο, πολυτεμαχισμένο, δύσκολο, το μεροκάματο πλέον, που βγάζει αυτός ο αμπελουργός, είναι πολύ συρρυκνωμένο. Mm-hmm. Έχει πάρα πολύ μεγάλο κόστος καλλιεργητικό, κόστος παραγωγής, γιατί δεν υπάρχει ο μεγάλος κλήρος που θα μπορέσει να τον κάνει πιο βιώσιμο και mm-hmm. τα προϊόντα του να είναι ανταγωνιστικά με τα εισαγόμενα που είπατε πριν. Αυτά τα στοιχεία είναι απελπιστικά. Φανταστείτε ότι το 1990 καλλιεργόταν στην Ελλάδα 817.435 στρέμματα. Το 2010... 689.000 στρέμματα, το 2016 639 και τώρα σας είπα και πριν 614.000. Έχουμε μία συρρήκνωση των mm-hmm. στρεμμάτων των καλλιεργήσιμων της τάξης του 23-25%. Καταλαβαίνετε ότι αυτό δεν σε κάνει μεγάλο, δυνατό, βιώσιμο, ανταγωνιστικό, mm-hmm. σε μικραίνει καθημερινά. Αυτό τώρα, κύριε Χιλετζάκη, το εντάξουμε σε μια γενικότερη πολιτική σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης, διότι παλιότερα συζητάγαμε για βουνά από βούτυρα, λίμνες από γάλα και κρασί. Έτσι, μέσα σε αυτές τις λίμνες κάποια στιγμή επήλθαν και οι σταθεροποιητές και μπήκαμε σε μια άλλη λογική και μια πρακτική στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Σήμερα, με το άνοιγμα του εμπορίου, με την παγκοσμιοποιημένη αγορά, έχουμε ανάγκη για αύξηση των καλλιεργούμενων εκτάσεων σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης και κατ' επέκταση και στη χώρα μας. Έχουμε ανάγκη. Mm-hmm. Θα σας πω, επειδή μιλήσαμε για Ευρώπη, ότι ο ελληνικός αμπελώνας έχει το 2,1% των ευρωπαϊκών εκτάσεων mm-hmm. και το 1,8% της ευρωπαϊκής παραγωγής. Καταλαβαίνετε ότι είμαστε πάρα πολύ μικροί με σχέση τους γείτονές μας, Ιταλούς, Ισπανούς, mm-hmm. τους δυνατούς παίχτες του παιχνιδιού. Ναι, χρειάζεται μία στήριξη να μεγαλώσει ο αμπελώνας, αλλά να μεγαλώσει σωστά. Σε μία αναθεώρηση της κοινή αγροτικής πολιτικής θα μπουν ζητήματα που να αφορούν τον αμπελώνα και πολύ περισσότερο την αύξηση των καλλιεργούμενων εκτάσεων. Θα μπουν ζητήματα όπως μπήκαν και στην προηγούμενη προγραμματική mm-hmm. περίοδο, στη 15-20. Θα σας φέρω ένα παράδειγμα ότι στην προγραμματική περίοδο, την προηγούμενη, στη 15-20, είχαμε πατήσει πάνω στο πρασίνισμα, που το πρασίνισμα αυτό είχε να κάνει με την επιδότηση που παίρνουμε, δηλαδή η βασική mm-hmm. ενίσχυση στο mm-hmm. πρασίνισμα, και είχαμε φέρει ένα παράδειγμα στον Επίτροπο Γεωργίας, τον κύριο Χόγκαν, όταν είχαμε βρεθεί στις Βρυξέλλες, τον αμπελώνα της Σαντορίνης. Του λέμε mm. στην ηφαιστειακή λάβα πάνω, δεν ευδοκιμεί τίποτα, μόνο αμπέλι. Πάνω σε αυτό πατήσαμε στο πρασίνισμα και πήραμε αυτή την έξτρα επιδότηση οι δεντρώδεις καλλιέργειες με το παράδειγμα του Σαντορινιού αμπελώνα. Mm-hmm. Το κάθε νησί, το κάθε μέρος της Ελλάδος έχει τις δικές του ιδιαιτερότητες. Η συνδεδεμένη ενίσχυση είναι αυτή που συζητιέται για τη νέα προγραμματική περίοδο 22-27. Η συνδεδεμένη αυτή ενίσχυση θα παίξει ένα πολύ σημαντικό ρόλο σαν κίνητρο στον mm-hmm. Έλληνα παραγωγό, είτε αυτός λέγεται νησιώτης, είτε αυτός λέγεται στη στερεά Ελλάδα κτλ., να μπορέσει να αναπτυχθεί, να καλλιεργήσει. Το κίνητρο της επιδότησης είναι το καλλιεργητικό δάνειο που παίρνει κάθε χρόνο ο παραγωγός. Mm-hmm. Επομένως, όλα αυτά τα πράγματα πρέπει να συζητηθούν στη νέα κοινή αγροτική πολιτική που θα έρθει σύντομα και θα πρέπει ήδη να τα έχουμε βάλει αυτά στο τραπέζι. Γι' αυτό γίνονται και αυτές οι ομάδες εργασίας, αλλά πρέπει να γίνονται ομάδες εργασίας που να φέρουν άμεσα αποτελέσματα με αρχή και τέλος. Όχι να κάνουμε μία ομάδα εργασίας και να είναι ΕΣΑΗ και να μην
τελειώνει ποτέ η μελέτη της και να μην έχουμε. Οι κλιματολογικές συνθήκες έχουν αλλάξει πάρα πολύ στη χώρα μας. Το βλέπουμε εμείς στην Κρήτη. Το 2018 mm-hmm. είναι μία από τις χειρότερες χρονιές. Μιλάμε για ακραία καιρικά φαινόμενα. Έχει επηρεάσει σε μεγάλο βαθμό δηλαδή η κλιματική αλλαγή. Με τα τελευταία δεδομένα που έχουμε και το κλίμα της Κρήτης αντιμετωπίζει προβλήματα. Δεν έχουμε βροχοπτώσεις και εσείς έχετε προβλήματα με την άρνηση. Δεν έχουμε βροχοπτώσεις. Mm-hmm. Τα τελευταία τρία χρόνια το νησί είναι στο κόκκινο. Mm-hmm. Φέτος ήταν το κερασάκι στην τούρτα. Ειδικά δύο νομοί, Ηρακλείου και Λασιθίου, έχουν πληγεί πάρα πολύ. Φανταστείτε ότι τα βροχόμετρα της Εθνικής Μετεωρολογίας μιλάνε για 300 χιλιοστά νερό όλο το χειμώνα. Mm-hmm. Καταλαβαίνετε ότι με αυτά τα ακραία καιρικά φαινόμενα ο Αμπελώνας καταστρέφεται. Ο Αμπελώνας που έχει πάρα πολύ μεγάλη ιστορία, mm-hmm. 4.000 χρόνια τώρα. Εκεί χρειαζόμαστε άμεσα αναπτυξιακά μέτρα που αυτά είτε θα είναι μέσα από το δεύτερο πυλώνα της καινούργιας. Αναφερόμαστε όμως, κύριε Χιλιατζάκη, σε ένα προϊόν το οποίο δεν έχει απαιτήσει και το αμπέλι, όπως γνωρίζουμε, δεν είναι και ταυτισμένο με την άρδευση. Αυτό τώρα πώς, με ποια λογική. Οι καλές μας χρονιές είναι οι ξηρικές χρονιές. Ναι, γιατί και οι αρχαίοι μονοπρόγονοι, έτσι όπως λέμε, αναφερόμαστε πίσω στα 4.000 χρόνια, δεν είχαν νερό να τα ποτίσουν και σίγουρα θα περνάγαν περιόδους οι οποίοι θα αντιμετώπιζαν τα προβλήματα. Όμως κατάφεραν και να εδρεωθούν και να παράξουν προϊόντα υψηλής ποιότητας. Αυτό πώς ταυτίζεται. Δηλαδή, μήπως, εγώ μια σκέψη κάνω, μήπως το αμπέλι που αποτελεί ένα φυτό το οποίο δεν έχει τις απαιτήσεις που θα έπρεπε, βέβαια, για να παράξει θέλει και νερό, έτσι. Το θέμα όμως, οι μεγάλες παραγωγές, στρεμματικές αποδόσεις, έχουμε και μειωμένη ποιότητα στο προϊόν. Αυτά τώρα πώς μπορούμε να τα συμφωνώ παντρέψουμε. Μαζί σας. Εμείς δεν μιλάμε mm-hmm. για βροχοπτώσεις ή για αδρευόμενο υνικό αμπελώνα τους θερινούς μήνες. Μιλάμε όμως mm-hmm. για τον υδροφόρο ορίζοντα που πρέπει να εμπλουτιστεί με νερό τους mm-hmm. χειμερινούς μήνες και ξαναέρχομαι πάλι στη Σαντορίνη που η Σαντορίνη πραγματικά αν δεν βρέξει το χειμώνα να μαζέψει νερό δεν μπορεί να βγει παραγωγή είτε ένα κιλό σταφύλια υπάρχουν στην Κουρμούλα είτε δύο mm-hmm. που είναι πάρα πολύ περιορισμένες οι ποσότητες σταφυλιών στη Σαντορίνη ανά στρέμα. Μιλάμε από 300 κιλά μέχρι 600 κιλά το στρέμα το Σαντορινιό Αμπελώνα. Καταλαβαίνετε ότι εμείς μιλάμε για τις χειμερινές βροχοπτώσεις, θέλουμε να καλύψουμε τις ανάγκες του αμπελιού όσον αφορά το χειμώνα. Το αμπέλι είναι η χειρότερη μάνα, έτσι λέγανε οι παππούδες μας, mm-hmm. έτσι το μάθαμε από τους πατεράδες μας και έτσι το λέμε κι εμείς, είναι η μάνα που τρώει το παιδί της. Mm-hmm. Η Κουρμούλα για να κρατηθεί στη ζωή, όταν έρθει η ώρα που δεν έχει το νερό, ξεκινάει και αφυδατώνει το σταφύλι, κατεβάζει χυμούς κάτω για να mm-hmm. μπορεί να κρατηθεί στη ζωή για να έχει την επόμενη χρονιά. Mm-hmm. Ευελπιστώ ότι ο Θεός θα μας βοηθήσει για να έχουμε και αυξημένες βροχοπτώσεις να μπορούμε να καλλιεργήσουμε. Εν κατακλείδη, συμπερασματικά, και ποιο είναι το μήνυμα που στέλνουμε σήμερα στους φίλους μας, στους αμπελοκαλλιεργητές και ειδικά στους αγρότες της Ελλάδας μας και μέσα από την Ένωση Αγροτικών Συνεταιρισμών Ηρακλείο, αλλά και πολύ περισσότερο με την ιδιότητα του αμπελουργού, έτσι που είσαστε κι εσείς. Εγώ θα κλείσω με ελίτη, και ας είμαι και αμπελουργός. Ναι. Θα πω ότι αν αποσυνθέσεις την Ελλάδα, θα βρεις ναι. μέσα της μία ελιά, ένα αμπέλι και ένα καράβι. Αν βρεις άλλα τόσα, φτιάχνεις μία νέα. Μάλιστα. Αυτά τα λόγια θεωρώ ότι είναι λόγια που πραγματικά πρέπει να τα ακούσουν οι νεότεροι και να τα ακούσουν και αυτοί που mm-hmm. πρέπει να τα ακούσουν για να βοηθήσουν εμάς. Η γνώση υπάρχει. Η γνώση υπάρχει. Το έδαφος υπάρχει. Το αμπέλι. 1.200 εινοποιεία στην Ελλάδα υπάρχουν. Με σύγκριση την Αργεντινή που έχει 7-πλάσια παραγωγή με 700 εινοποιεία μόνο. Mm-hmm. Έχουμε πολύ καλά εινοποιεία είτε συνεταιριστικά είτε ιδιωτικά. Η τεχνογνωσία υπάρχει, το μικροκλίμα που είναι το σημαντικότερο για το αμπέλι υπάρχει, χρειαζόμαστε όμως και μια σωστή. Άρα οι κεφάλαια υπάρχουν. Θέλει καλύτερη οργάνωση. Καλύτερη οργάνωση. Για να μπορέσουμε να πάμε ένα βήμα πιο πέρα και τα αγροτικά μας προϊόντα αλλά και την πατρίδα μας πολύ περισσότερο. Να σας ευχαριστήσω κύριε Χιλιατζάκη για την παρουσία. Θα έχουμε όμως και συνέχεια με το βλέμμα πάντα στραμμένο στην κοινή μας αγροτική πολιτική. Γεια σας.